Καλημέρα σας. Να είμαστε και σήμερα Κυριακή 1 Δεκεμβρίου του 2024. Καλό μήνα σε όλους και καλές μανιταροεξορμήσεις. Βρίσκομαι σε έναν από τους αγαπημένους βιότοπους, σε παιδινό λιβάδι. Εδώ και 3 μέρες βρέχει ασταμάτητα. Ο τόπος έχει γεμίσει νερά. Παρόλα αυτά όμως, από ό,τι φαίνεται, τα αγκάρικους κούπρεο-μπρουνέους οριάζουν. Έχουν φάει πολύ νερό. Μικρό σώμα, αλλά όμορφα. Ωραία. Παραπέρα έχει κι άλλα. Έχει γεμίσει ο τόπος. Πανέμορφα. Να πω ότι βρήκα εδώ και μερικά πλευροτοσερέγγι. Κάτι άρχισε να εμφανίζεται. Για να δούμε. Συνεχίζουμε. Για να δούμε και αυτά. Ωραία. Βέβαια και αυτό το είδος έχω πει χαρακτηριστικά μακροσκοπικά σε παλιότερο βίντεο, οπότε δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες. Σε αυτό το σημείο έχω βρει και 2 βασιδιώματα από το είδος αγκάρικους γκενάντι, τα οποία φαίνονται να είναι αρκετά ταλαιπωρημένα από την έντονη βροχόπτωση. Ναι, έχουν τραβήξει πολύ νερό μέσα. Θα τα αφήσουμε, έχουν μαλακώσει. Ωραία, παραπέρα. Να είμαστε και στη σημερινή ώρα του απολογισμού. Κυριακή 1 Δεκεμβρίου του 2024. Ξεκίνησα σε βιότοπο παιδινό, σε λιβάδι παιδινό, και κατέληξα σε βιότοπο ημιορεινό με βρανιδιές και καστανιές. Σημερινός απολογισμός. Έχω βρει τα εξής φαγόσιμα είδη: λαϊτιπόρους σουλφουραίους, αγκάρικους γκενάντι, αγκάρικους κούπριο-μπρουνέους και πλευρωτούς ερίγγι. Ελάχιστα πλευρωτούς ερίγγι, ένα μπουκετάκι λαϊτιπόρους σουλφουραίους, 3 κομμάτια από το είδος αγκάρικους γκενάντι και αρκετά έως πολλά κομμάτια από το είδος αγκάρικους κούπριο-μπρουνέους. Αυτή την Κυριακή κάτι έχει εμφανιστεί όσον αφορά τα αγαρικά. Πιστεύω το πολύ σε μια εβδομάδα, 10 μέρες να εμφανιστούν και άλλα είδη. Φέτος ο Νοέμβρης ήταν πολύ κακός. Να δούμε ο Δεκέμβρης πως θα πάει.
Βέβαια ο Δεκέμβρης δεν ξεκίνησε καλά, πάντα σε σχέση με τη σημερινή εξόρμηση. Θα δούμε όμως κατά την διάρκεια. Λοιπόν, και πάλι καλό μήνα και καλές μανιταροεξορμήσεις σε όλους τους μανιταροφίλους. Ευχαριστώ πολύ.